Είσαστε έτοιμοι να ακούσετε ένα παραμύθι? Εάν ναι, τότε ξαπλώστε, κλείστε τα μάτια σας και μπείτε στον κόσμο του παραμυθιού. Λοιπόν, άκου ένα παραμύθι. Ο μικρός Μάρκος. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μακρινό όμορφο χωριό, ζούσε με την οικογένειά του ο μικρός μας πρωταγωνιστής, ο μικρός Μάρκος. Ο Μάρκος ήταν ένα πάρα πολύ ζωηρό παιδί, ανυπάκουο, και οι μεγάλοι συχνά τον κατηγορούσαν για τα καμώματά του. Όλοι στο χωριό τον θεωρούσαν φασαριόζο και κανένας δεν ήθελε να παίζει μαζί του. Μια μέρα, καθώς πηγαίναν όλα τα παιδιά στο χωριό, στο σχολείο τους, αντικρίσανε ένα μουτζουρωμένο τοίχο. Πραγματικά, όλος ο τοίχος ήταν με μπογιές. Η δασκάλα ρώτησε: «Ποιος το έκανε αυτό?» Όλα τα παιδιά έδειξαν το Μάρκο. Ο μικρός Μάρκος έσκυψε το κεφάλι και παραδέχτηκε ότι το έκανε αυτός. Η δασκάλα του τον έβαλε να καθαρίσει τον τοίχο. Όταν ο Μάρκος τελείωσε το καθάρισμα, για το οποίο αρνιόταν στην αρχή να κάνει, αλλά τελικά κατάλαβε πως δεν είχε άλλη επιλογή και έτσι το καθάρισε. Όταν τελείωσε λοιπόν, δεν πήγε σπίτι. Όχι. Πήγε σε μια μικρή βιβλιοποθήκη που είχε το χωριό. Εκεί πήρε όλα τα βιβλία και τα σκόρπισε κάτω. Έμοιαζε σαν να έψαχνε κάτι. Η υπεύθυνη της βιβλιοθήκης τον έδιωξε αμέσως, καθώς είχε δημιουργήσει ένα χάος ο μικρός μας Μάρκος. Φεύγοντας από τη βιβλιοθήκη, μαντέψτε, δεν πήγε πάλι σπίτι. Όχι, δεν πήγε σπίτι του. Πήγε στη γιαγιά και στο παππού, οι οποίοι μέναν δίπλα από το σπίτι του. Αυτή τη φορά όμως, ο μικρός μας Μάρκος σκαρφίστηκε κάτι άλλο και χωρίς να το ξέρουμε εμείς, άρχισε να σκάβει τον κήπο της γιαγιάς του. Όταν όμως η γιαγιά τον κατάλαβε, βγήκε έξω και του έβαλε τις φωνές. Έφυγε τρέχοντας ο μικρός και πήγε δίπλα στο σπίτι του. Τι αντίκρισε όμως εκεί? Η μαμά του ήταν στην αυλή, η οποία μιλούσε με τη δασκάλα και την βιβλιοθηκάριο. Ερχόταν και η γιαγιά, μην την ξεχνάμε. Ο μικρός Μάρκος έτρεξε στο δωμάτιό του γρήγορα. Όταν τελείωσε η μαμά την κουβέντα με τη δασκάλα, τη βιβλιοθηκάριο και την γιαγιά, πήγε στο δωμάτιό του μικρού Μάρκου να ζητήσει εξηγήσεις. Λοιπόν Μάρκο, τι έχεις να πεις για αυτά που έμαθα σήμερα? Ο Μάρκος έσκυψε το κεφάλι και δεν μιλάει. Πρέπει να μου πεις, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω τον λόγο που φέρεσαι έτσι. Γιατί ζωγράφισες το τοίχο του σχολείου? Γιατί ανακάτεψες όλη τη βιβλιοθήκη? Γιατί έσκαψες το κήπο της γιαγιάς? Γιατί το κάνεις αυτό? Ο Μάρκος σήκωσε το κεφάλι του και με δάκρυα στα μάτια είπε: «Άκουσα που λέγατε χθες με τον μπαμπά ότι φέτος το καλοκαίρι θα έρθουν τα ξαδέρφια μου από την πόλη και θα μείνουν στη γιαγιά και στο παππού. Θυμάμαι που λέγανε ότι στην πόλη δεν έχουν πολλά χρώματα και ότι στο χωριό έχει χρώματα και είναι πολύχρωμο. Γι' αυτό ήθελα να βάψω το σχολείο. Θυμάμαι που λέγανε ότι στην πόλη δεν έχουν πολλά δέντρα, ενώ στο χωριό έχει. Ήθελα να φυτέψω και ένα δέντρο στην αυλή της γιαγιάς, για να το βλέπουν τα ξαδέρφια μου κάθε μέρα, όσο θα είναι εδώ πέρα. Θυμάμαι που λέγανε ότι στο χωριό η γιαγιά λέει τις καλύτερες ιστορίες. Γι' αυτό και πήγα στη βιβλιοθήκη και έψαχνα να βρω τις πιο ωραίες ιστορίες για να τις λέω στα ξαδέλφια μου». Ο μικρός Μάρκος έκλαιγε δυνατά πλέον. Η μαμά του τον κοίταξε για λίγο, σιωπηλή, και τον πήρε μία αγκαλιά. «Έλα, σταμάτα να κλαις. Δεν πειράζει. Απλά καλό θα ήταν να μας λες τι σκέφτεσαι, για να μην δημιουργούνται προβλήματα. Έλα, σταμάτα να κλαις. Δεν σε μαλώνω». Και ο μικρός Μάρκος, με αναφιλητά πλέον, είπε: «Δεν κλαίω επειδή με μαλώνεις. Κλαίω επειδή
δεν κατάφερα να κάνω τίποτα για τα ξαδέλφια μου που θα έρθουν». Η μαμά του τον κοίταξε στα μάτια και του είπε: «Όλα θα τα κάνεις, ή μάλλον όλα θα τα κάνουμε. Αύριο πρωί όλα θα γίνουν, μην ανησυχείς». Έτσι το πρωί η μαμά του Μάρκου εξήγησε στη δασκάλα πώς έχουν τα πράγματα και η δασκάλα με τη σειρά της ανακοίνωσε στα παιδιά ότι σήμερα δεν θα γίνει μάθημα. Σήμερα όλα τα παιδιά της τάξης θα βάψουν πολύχρωμους στους τοίχους του σχολείου. Έπειτα η μαμά του Μάρκου πήρε τον μικρό Μάρκο και πήγαν στη βιβλιοθήκη του χωριού. Εκεί μίλησε η μαμά με τη βιβλιοθηκάριο και αυτή με τη σειρά της πήγε στην αποθήκη και έφερε τις πιο παλιές και πιο ωραίες ιστορίες που είχαν. Φεύγοντας από τη βιβλιοθήκη, κάναν μία στάση από το σπίτι της γιαγιάς. Εκεί η μαμά του Μάρκου μίλησε με τη γιαγιά και τότε η γιαγιά έφερε φτιάρια και φύτεψαν όλοι μαζί ένα δέντρο στην αυλή της γιαγιάς. Έτσι ανακουφισμένος πλέον ο μικρός Μάρκος πήγε στο σπίτι και περίμενε τη μέρα που θα έρθουν τα ξαδέλφια του. Καλά, μέχρι τότε όλο και κάτι ακόμα θα σκαρφιστεί, αλλά καλό θα ήταν να το συζητήσει πρώτα. Και να θυμάστε 2 πράγματα από αυτό το παραμύθι. Να συζητάτε τα προβλήματά σας, γιατί έτσι μπορεί να λυθούν. Και το δεύτερο είναι να μην βγάζουμε αμέσως άσχημα συμπεράσματα, γιατί τα πράγματα μπορεί να είναι πολύ διαφορετικά. Και τον μικρό Μάρκο τον κρίναμε άσχημα στην αρχή, όμως είχε καλές προθέσεις. Από εμένα, φιλάκια πολλά και όνειρα γλυκά. Τέλος.